Περισσότεροι από 1 εκατομμύριο Έλληνες πάσχουν από διαβήτη και χρειάζεται να ακολουθούν εξατομικευμένη θεραπεία προκειμένου να μένουν ρυθμισμένοι. Ωστόσο, μια πρόσφατη έρευνα από το Αττικό Νοσοκομείο κατέγραψε ανησυχητική αύξηση στα περιστατικά υπογλυκαιμιών που παρουσιάζουν οι διαβητικοί ασθενείς και τους υποχρεώνουν να εισαχθούν στο νοσοκομείο για νοσηλεία. Ο επίκουρος καθηγητής παθολογίας, κ. Παναγιώτης Χαλβατζιώτης, από το Διαβητολογικό Κέντρο του Αττικού Νοσοκομείου, μας εξηγεί πού οφείλεται αυτό το φαινόμενο, πώς σχετίζεται με την οικονομική κρίση και τι επιπτώσεις έχει στην υγεία των ασθενών. Αγαπητέ κ. Χαλβατζιώτη, τι κατέγραψε η μελέτη του Αττικού Νοσοκομείου στην μεγάλη πληθυσμιακή ομάδα των Ελλήνων διαβητικών? Κατέγραψε αυτά τα οποία είχαν καταγράψει ανάλογες μελέτες στο εξωτερικό, στις ΗΠΑ, ότι το πρόβλημα είναι και στην πόρτα μας, αν το θέλετε μέσα στην οικογένειά μας, ότι είναι ένα φαινόμενο το οποίο απασχολεί ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού. Οφείλεται βέβαια στην αντιδιαβητική αγωγή, δηλαδή αν δεν την παίρνουν τη διαβητική αγωγή δεν θα παθαίνει υπογλυκαιμία, αλλά χρειάζεται να νοσηλευτούν, μπαίνουν σε κινδύνους όσον αφορά άλλα προϋπάρχοντα νοσήματα όπως από το καρδιαγγειακό, και κατέγραψε δυστυχώς και 5 θανάτους συμπολιτών μας, οι οποίοι αν δεν είχαν το υπογλυκαιμικό επεισόδιο πιθανόν να ήταν και ακόμη και σήμερα κοντά μας. Τι είναι η υπογλυκαιμία και πώς εκδηλώνεται στον ασθενή? Η υπογλυκαιμία είναι η πτώση των επίπεδων ζαχάρου αίματος πάρα πολύ χαμηλά. Αν θέλουμε να βάλουμε έναν ορισμό κάτω από το 65 μιλιγκράμμα DL, στην πορεία βέβαια θα μπορέσει να σκεφτεί κανένας ότι μπορεί να μην εμφανιστεί επεισόδιο ακόμα και με χαμηλότερες τιμές. Εν τη αυτή περιπτώσει, η μείωση των επίπεδων γλυκόζης, δηλαδή η μείωση της παροχής ενέργειας στον εγκέφαλο, πρώτα και κύρια, τον αποσυντονίζει, με αποτέλεσμα ο ασθενής από το να μην αντιλαμβάνεται απλά γύρω του τι συμβαίνει μέχρι να χάνει τις αισθήσεις του, να κάνει και σπασμούς ίσως. Βέβαια ξεκινάει σαν ένα φαινόμενο πείνας, κρύος υδρότας, ταχυκαρδίες, κάτι που νιώθει ότι δεν πάει καλά και μπορεί να εξελιχθεί, αν αφαιθεί δηλαδή για να αντιμετωπιστεί άμεσα, μέχρι την απώλεια των αισθήσεων, μέχρι και κόμμα. Η οικονομική κρίση μπορεί να διονγκώσει αυτό το φαινόμενο? Η κρίση αυτή καθεαυτή μπορεί να επιφέρει προβλήματα στη ζωή ενός διαβητικού και με την εμφάνιση πιο συχνά υπογλυκαιμικών επεισοδίων, επιλέγοντας τα φθηνά παλαιά, αλλά αν το θέλετε έτσι όχι ασφαλή φάρμακα, και από την άλλη μεριά να ανεβούν και τα ζάχαρα και να έχουμε προβλήματα μακροπρόθεσμα από τις επιπλοκές του διαβήτη της μακροπρόθεσμες, λόγω μη σωστής διατροφής και μη καλής στήρησης των οδηγιών του γιατρού. Και πώς μπορεί να αποφευθεί αυτός ο κίνδυνος? Αυτός ο κίνδυνος θα αποφευθεί εάν είτε η πολιτεία βοηθήσει με κάποιο τρόπο, είτε ακολουθώντας τις οδηγίες του γιατρού, και βέβαια η επιλογή των καινούριων φαρμάκων, των ασφαλών φαρμάκων, είναι εκ των ουκάνευ το να αποφύγουμε τουλάχιστον το φαινόμενο της υπογλυκαιμίας. Είναι απαραίτητο να γνωρίζουν και η πολιτεία αλλά και οι διαβητικοί ότι η υπογλυκαιμία δεν είναι κάτι απλό. Η υπογλυκαιμία είναι κάτι πιθανόν και επικίνδυνο για τη ζωή τους. Τα έξυπνα φάρμακα ανήκουν συνήθως στην κατηγορία των DTP4 αναστολέων. Η βιλνταγλιπτίνη είναι ένας εκπρόσωπος αυτών. Υπάρχουν σκευάσματα που κυκλοφορούν, μπορούν να τα πάρουν όλοι. Όταν λέω όλοι, δηλαδή οι τύπου 2 διαβητικοί, δεν υπάρχουν δεσμεύσεις ούτε ηλικιακές, ούτε αν παίρνει και ινσουλίνη, ούτε παίρνει και κάποιο άλλο φάρμακο. Όπως επίσης θα μπορεί το φάρμακο αυτό να το λαμβάνουν και οι νεφροπαθείς διαβητικοί, χωρίς πρόβλημα, αν το θέλετε έτσι, στη λειτουργία ή στην επιδείνωση πιθανόν της νεφρικής τους κατάστασης, αλλά πάντα με τη συμβουλή όσον αφορά την δοσολογία του θεράπευτου ιατρού. Αλεξίας Βόλου για το Doctor's Channel.